Δεν ξέρω αν πιστεύω στον έρωτα με την πρώτη ματιά. Όταν με ρωτάνε, απαντάω πως πιστεύω στο κλικ και στη χημεία. Πιστεύω σε αυτό το μαγικό που συνδέει δύο ανθρώπους όταν αντικρίζονται για πρώτη φορά. Και αυτό δεν θα μπορούσα να το αποκαλέσω έρωτα. Ίσως να το αποκαλούσα ένα συνονθήλευμα συναισθημάτων και γεύσεων. Και επειδή όλα αυτά ανακατεύονται στην ατμόσφαιρα, νιώθεις στιγμιαία να βρίσκεσαι σε άλλη διάσταση. Μπερδεύονται οι μυρωδιές και σε κάνουν άνω κάτω και δεν ξέρεις από πού σου ήρθε. Αυτό είναι το αμοιβαίο κλικ που σε κάνει να θες να ξανασυναντήσεις τον άλλον. Ο έρωτας κρύβει άλλη μαγεία. Ο έρωτας περιέχει το κομμάτι του ενθουσιασμού και φυσικά του θαυμασμού. Αν δεν καταφέρει ο άλλος να σε ενθουσιάσει και να σε απογειώσει, πώς να τον ερωτευτείς? Αν δεν καταφέρει να σε εξητάρει εγκεφαλικά και σωματικά, πώς να τον ερωτευτείς? Αν δεν δέσουν οι μυρωδιές και δεν κουμπώσουν οι αγκαλιές, τότε πώς? Αν δεν μπορέσει η επικοινωνία να εκτοξευτεί σε άλλα επίπεδα πέρα του συνηθισμένου, τότε τι ψάχνεις? Αν δεν θαυμάζεις τον άλλον, πώς να τον ερωτευτείς? Και όχι μόνο εξωτερικά, αλλά να θαυμάζεις την ουσία του. Άργησα να το καταλάβω. Την ουσία που ξεχωρίζουμε, γιατί προφανώς ταιριάζει με τη δική μας. Αυτό είναι έρωτας. Στην πρώτη ματιά είναι αδύνατο να τα αντιληφθεί κάποιος όλα αυτά και να τα κατανοήσει. Ακόμα και στη δεύτερη. Το μόνο που μπορεί να αντιληφθεί στην αρχή είναι το κλικ. Αυτό το στιγμίο που συμβαίνει μέσα σου όταν απλώνεις το χέρι να πεις χάρηκα και αντικρίζεις δύο μάτια. Σε αυτό το κλικ πιστεύω, γιατί δεν το νιώθεις με πολλούς. Στις πόσες χειραψίες που κατά τη διάρκεια της ζωής σου θα ανταλλάξεις άπειρες, θα το νιώσεις ή το έχεις νιώσει. Αυτό είναι το μαγικό κλικ που θα κρίνει αν θα ταξιδέψεις πιο πέρα. Αυτή είναι η ενέργεια και η χημεία που ανταλλάσσετε μεταξύ σας εκείνη τη στιγμή και σας εξητάρει να ανακαλύψετε πιο πολλά ο ένας για τον άλλον. Πιστεύω λοιπόν σε αυτή τη μαγεία. Και αυτή η μαγεία δεν αποκαλείται έρωτας. Κατά την άποψή μου. Τουλάχιστον όχι στις αρχές. Τον τροφοδοτεί όμως και είναι απαραίτητη για το παρακάτω. Για εκείνο το παρακάτω που θα ανακαλύψετε παρέα και που ίσως να οδηγήσει πιο γρήγορα στον έρωτα. Πιστεύω στον γρήγορο έρωτα, παρόλο που όσο μεγαλώνουμε γινόμαστε πιο απαιτητικοί και πιο δύσκολοι. Δεν ξέρω στις πόσες ματιές ερωτεύεται κάποιος. Το μυστικό είναι πάντως να ερωτεύεστε αμοιβαία και όλο αυτό να εξελίσσεται διαρκώς όλο ένα και περισσότερο. Και σίγουρα αυτό εξαρτάται και από το αρχικό κλικ. Έρωτας με την πρώτη ματιά λοιπόν? Σίγουρα όχι. Έρωτας με το πρώτο κλικ? Θα έλεγα καλύτερα έρωτας εκεί που κουμπώνεις.